Η αλήθεια είναι πως αντικειμενικά, μέσα από το κανάλι μας, έχουμε επισκεφτεί κάποια από τα πιο εντυπωσιακά γήπεδα στην Αγγλία. Σήμερα όμως, είπαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό και να ταξιδέψουμε σε αυτό, το οποίο ακούγεται πως είναι το πιο άσχημο γήπεδο επαγγελματικής ομάδας στην Αγγλία και συγκεκριμένα το Kenilworth Road της Luton Town. Είναι όμως έτσι ή όλα αυτά είναι μια φήμη? Αυτό ακριβώς θα δούμε στο σημερινό επεισόδιο Match Days. Η Luton Town θέλει να γίνει η πρώτη ομάδα η οποία θα αγωνιστεί στην Premier League, προερχόμενη από τις ερασιτεχνικές κατηγορίες της National League, στην οποία αγωνιζόταν πριν από 10 χρόνια. Συγκεκριμένα, πριν από 4 αγωνιζόταν στη League 2 και με back-to-back ανόδους κατάφερε να φτάσει στη Championship, όπου αγωνίζεται φέτος. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, θα μας πει κάποια πράγματα για την ομάδα ο ιστορικός του Pub Tales, Παναγιώτης Χαρτοκόλλης. Λίγα λόγια για τη Luton ή αλλιώς τους καπελάκηδες ή Hatters, όπως είναι και το παρατσούκλι τους. Ένα παρατσούκλι το οποίο υπάρχει διότι η πόλη του Luton ασχολείται πάρα πολύ με την εμπορία και την κατασκευή των καπέλων. Η μεγαλύτερη στιγμή της ομάδας ήταν το 1988, όταν και κατέκτησε το League Cup απέναντι στην Arsenal, ενώ η μεγαλύτερη της αντίπαλος είναι η γειτονική Watford. Πέρυσι η ομάδα έκανε μια πολύ καλή πορεία, φτάνοντας μέχρι και τα play-offs, χωρίς όμως να καταφέρει να πάρει την άνοδο στην Premier League. Φέτος ο στόχος της ομάδας είναι να ξαναμπεί στα play-offs. Για να δούμε τελικά, θα τα καταφέρει? Στην υγεία σας. Αλλά αρκετά από εμάς. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε. Το Luton βρίσκεται 30 λεπτά από το Λονδίνο, αν πάρετε το γρήγορο τρένο, και μπορείτε εύκολα να κάνετε αυτό το ταξίδι, αν θέλετε μια εναλλακτική επιλογή από τα γήπεδα της πρωτεύουσας. Το καλό με το Luton είναι πως όλες οι pubs βρίσκονται δίπλα από το σταθμό των τρένων. Συνεπώς, δεν δυσκολευτήκαμε να βρούμε πού θα πιούμε την μπύρα μας πριν τον αγώνα, με την επιλογή μας να είναι η Wheel Right Arms. Η συγκεκριμένη pub είναι η πιο δημοφιλή στους φίλους της Luton Town και είναι εύκολο να καταλάβετε το γιατί. Η pub είναι κυριολεκτικά ντυμένη στα χρώματα της ομάδας, με πολλές φωτογραφίες, κασκόλ, φανέλες και σημαίες της ομάδας να κοσμούν τους τοίχους της. Όπως καταλαβαίνετε, σε αυτή την pub επιτρέπονται μόνο φίλοι της Luton Town. Δεν είναι υπερβολή να πούμε πως μπορείτε να πιείτε την μπύρα σας εδώ και απλά να χαζεύετε τους τοίχους και να μαθαίνετε την ιστορία της ομάδας. Το αρνητικό της βέβαια είναι πως είναι λίγο μικρή. Συνεπώς, αν έρθετε αργά, θα πρέπει να κάτσετε έξω, πράγμα που με τον αγγλικό καιρό δεν είναι πάντα εφικτό. Σε αυτή την περίπτωση πάντως, σας προτείνουμε την George 2 ή George ο δεύτερος, η οποία και αυτή είναι μόνο για φίλους του Luton. Είναι πιο μεγάλη pub, συνεπώς μπορείτε να βρείτε να κάτσετε, καθώς και να παίξετε και βελάκια ή μπιλιάρδο αν θέλετε. Αλλά αφού ήπιαμε από μία μπύρα στην κάθε pub, ξεκινήσαμε το 20 λεπτό περπάτημα για το γήπεδο, μπας και κάψουμε καμιά θερμίδα. Το Kenilworth Road άνοιξε τις πύλες του το 1905 και έκτοτε αποτελεί έδρα της Luton Town. Είναι από τα πιο γραφικά γήπεδα του νησιού, κουβαλώντας μάλιστα τη φήμη του πιο άσχημου γηπέδου επαγγελματικής ομάδας στην Αγγλία. Η αλήθεια είναι πως όντως είναι λίγο παρατημένο και ο κύριος λόγος αυτού είναι πως η ομάδα έχει καταθέσει τα πλάνα για νέο γήπεδο στην περιοχή εδώ και κάποια χρόνια και γι' αυτό το λόγο δεν έχει υπάρξει καμία επένδυση στο τωρινό γήπεδο. Το γήπεδο βρίσκεται ανάμεσα σε σπίτια και καθώς περπατάτε περιμετρικά αυτού, περνάτε δίπλα από τα παράθυρα των σπιτιών. Μία από τις πιο εικονικές κερκίδες στην Αγγλία είναι αυτή του Oak Stand, η οποία είναι η κερκίδα των εκτός έδρας φιλάθλων. Ο λόγος που λέμε εικονική είναι το γεγονός πως οι φίλαθλοι, μόλις περάσουν το τουρνικέ για να μπουν στη θύρα τους, περνούν κυριολεκτικά μέσα από τις αυλές των σπιτιών των κατοίκων. Μιας και δεν μπορούσαμε να μπούμε σε αυτή την κερκίδα καθώς ήμασταν σε αυτή των γηπεδούχων, κατευθυνθήκαμε στην μπουτίκ για τα καθιερωμένα μας ψώνια.
μπουτίκ σε ένα τέτοιο γήπεδο δεν θα μπορούσε να είναι ένα αρχιτεκτονικό θαύμα. Για την ακρίβεια, όχι απλά δεν είναι κάτι τέτοιο, αλλά είναι κυριολεκτικά ένα κοντέινερ. Όπως είναι φυσιολογικό, σε ένα κοντέινερ δεν μπορούν να χωρέσουν πολλά αντικείμενα της ομάδας, αν και τηρουμένων των αναλογιών μπορείτε να βρείτε αρκετή ποικιλία. Η εντός έδρας φανέλα της ομάδας που βλέπετε είναι εμπνευσμένη από την αντίστοιχη τη σεζόν 1989-1990. Συνεπώς, αν είστε συλλέκτης εμφανίσεων, είναι μια ιδιαίτερη για τη συλλογή σας. Το μεγάλο αρνητικό βέβαια στη συγκεκριμένη μπουτίκ είναι οι μεγάλες ουρές που δημιουργούνται. Συνεπώς, αν θέλετε να ψωνίσετε, κάντε το έχοντας μια άνεση χρόνου μπροστά σας. Και μετά τις κλασικές μας αγορές, φύγαμε γρήγορα για τον αγώνα Luton εναντίον Blackburn. Η μία κερκίδα του γηπέδου ονομάζεται Bobber's Stand, όχι λόγω κάποιου Bob όπως ίσως φαντάζεστε, αλλά λόγω του ότι τα παλιά χρόνια για να μπει στην κερκίδα πλήρωνες ένα Bob, δηλαδή περίπου 10 cents. Το γήπεδο είναι αρκετά old school θα λέγαμε, και ένα πράγμα που μας έκανε εντύπωση είναι πως οι θέσεις δεν έχουν πλάτη και ο χώρος που έχετε για τα πόδια σας είναι αντίστοιχος με το να πετάγατε σε πτήση της EasyJet. Ένα σημαντικό πράγμα που πρέπει να προσέξετε είναι αν κλείσετε εισιτήρια με restricted view, η θέση σας είναι πίσω από μια τέτοια κολόνα, πράγμα που λογικά δεν το θέλετε. Το πανό που βλέπετε επιτίθεται στην FA, η οποία το 2008 εξάντλησε την αυστηρότητά της, αφαιρώντας από τη Luton Town 30 πόντους για διάφορες παραβιάσεις κανόνων, ρίχνοντάς την έτσι στις ερασιτεχνικές κατηγορίες για πρώτη φορά στην ιστορία της. Όταν επισκεφτείτε το γήπεδο, θα δείτε πως τα πάντα εδώ είναι vintage, όπως για παράδειγμα ο πίνακας του σκορ ή τα δημοσιογραφικά θεωρία, που είναι απλά μια πρόχειρη κατασκευή. Από πλευράς θεάματος, το πρώτο ημίχρονο το περιέγραψε καλύτερα ο διπλανός μας στο γήπεδο, χαρακτηρίζοντάς το με μια δόση υπερβολής ως το χειρότερο ημίχρονο που έχει δει στο Kenilworth Road. Η απουσία θεάματος δεν μας πείραξε ιδιαίτερα, καθώς πνίξαμε τον πόνο μας σε ένα μπέργκερ από το Megastore του γηπέδου. Αφού του βάλαμε την απαραίτητη κέτσαπ, ξεχάσαμε αμέσως το θέαμα του πρώτου ημιχρόνου, μιας και το μπέργκερ μας βγήκε υπερτίμιο και το προτείνουμε ανεπιφύλακτα. Το δεύτερο ημίχρονο δεν είχε καμία σχέση με το πρώτο, με τη Luton να ανοίγει το σκορ στο 58ο λεπτό. Και μέσα σε 9 λεπτά καθάρισε το μάτς, ενθουσιάζοντας τους φίλους της ομάδας στις κερκίδες. Και παιχνίδι της Championship χωρίς ένταση και μανούρα δεν έχει υπάρξει μέχρι σήμερα. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος του μάτς με μια επαγγελματική νίκη της Luton Town και με τους φιλάθλους της να διατηρούν αυτή την κρυφή ελπίδα πως η ομάδα μπορεί να κάνει αντίστοιχη πορεία με την περσινή, αν όχι καλύτερη. Φτάνοντας λοιπόν στην αξιολόγηση της εμπειρίας μας, θα ξεκινήσουμε από την μπουτίκ της ομάδας, η οποία, αν και μικρή σε μέγεθος, μπορούμε να πούμε πως είχε όλα τα βασικά που περιμένεις να δεις σε μια μπουτίκ. Το γεγονός βέβαια πως είχε μόνο 2 ταμεία δημιουργούσε μεγάλες ουρές, που σε ημέρα αγώνα δημιουργεί αρκετά προβλήματα. Συνεπώς, θα αρκεστούμε στις 3 μπύρες. Από μεριάς φαγητού, εντός του γηπέδου δεν θα βρείτε τρομερή ποικιλία, αλλά οι λίγες επιλογές που θα βρείτε είναι αρκετά τίμιες και οικονομικές. Αν επιλέξετε το μπέργκερ λοιπόν, είμαστε σίγουροι πως δεν θα απογοητευτείτε. 4 στις 5 μπύρες. Για ένα κλασικό μάτς μεσημέρι Σαββάτου απέναντι σε μια ομάδα χωρίς ιδιαίτερη αντιπαλότητα
η ατμόσφαιρα ήταν αρκετά όμορφη. Ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο, που και η ίδια η ομάδα βοήθησε με τα γκολ της, τα decibel ανέβηκαν. Όμορφη ατμόσφαιρα, όχι όμως κάτι που θα μας κάνει να δώσουμε 4 μπύρες. Συνεπώς, θα μείνουμε στις 3,5. Στις εγκαταστάσεις, όπως είπαμε, μπορεί να είναι λίγο παρατημένο το γήπεδο, αλλά η αλήθεια είναι πως έχει μια ιδιαίτερη ομορφιά. Είμαι σίγουρος πως σε κάποια χρόνια θα λησπονούμε τέτοια γήπεδα, μόνο και μόνο για την ιστορία τους και το πόσο γραφικά ήταν. Καθαρά για λόγους διαφάνειας λοιπόν, και επειδή αντικειμενικά οι εγκαταστάσεις είναι απλά ok, θα δώσουμε 3 μπύρες, αλλά σίγουρα είναι ένα από τα γήπεδα που αξίζει να επισκεφτείτε, καθώς σε λίγα χρόνια τέτοια γήπεδα θα εκλείψουν. Με 13,5 μπύρες λοιπόν, το Kenilworth Road μπαίνει στη δεύτερη θέση του πρωταθλήματός μας, πίσω από την Aston Villa. Για να απαντήσουμε και στην ερώτηση του βίντεο λοιπόν, μπορεί από πλευράς εγκαταστάσεων ίσως όντως να είναι το χειρότερο γήπεδο επαγγελματικής ομάδας στην Αγγλία, αλλά σίγουρα όχι το χειρότερο από πλευράς συνολικής εμπειρίας. Η ιστορία και η γραφικότητα του γηπέδου, για την ακρίβεια, το βάζουν στα πιο ιδιαίτερα που πρέπει να επισκεφτείτε, καθώς αυτά είναι που το κάνουν και το κάτι ξεχωριστό. Αν το μετανιώσαμε λοιπόν που το επισκεφτήκαμε, ούτε λεπτό, και είμαστε σίγουροι πως ούτε και εσείς θα το μετανιώσετε. Αυτή ήταν λοιπόν η εμπειρία μας από το Luton. Αν θέλετε να στηρίξετε την προσπάθειά μας, θα χαρούμε να μας κάνετε ένα like στο βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι μας, καθώς και να μας ακολουθήσετε στα social media καθώς και στο Spotify, ώστε να μπείτε στην παρέα μας. Αυτά λοιπόν από εμάς. Μέχρι το επόμενο Pub Tales βίντεο, να είστε καλά, να πίνετε μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales.